Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Είμαι ο Χάρης και παίζουμε Skywars στο server Hypixel και είτε παίζω δεν ξέρω. Και έχουμε ξεκινήσει. Παίρνουμε τα item εδώ πέρα, πάρτα. Τα παίρνουμε και για χαρά ώρα να κάνω βίντεο. Και κάποιο λόγο είχα ρίξει να αρχίσω βίντεο με το πάρει στο σχολείο. Δεν έχω ιδέα γιατί. Δεν πειράζει. Πάλι καλά είμαι έξυπνος. Ναι. Γιατί μιλάω έτσι, σαν το ηλίθιο δεν πειράζει. Φυσικά μιλάω λίγο περίεργα επειδή είναι τα ακουστικά και δεν ακούγομαι καλά. Άμα δεν μπορούσα να φάω σένα, θα ήμουν άχρηστος. Πες μου ότι έχει εδώ πέρα ένα anvil. Ένα, όχι δύο. Ένα anvil. Το βάζουμε μέσα αυτά. Άμα τα πάρει άλλος δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει καθόλου. Α, τα πάρει να τα κάνει τα θέλει. Ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει. Κάτσε φίλε, έχουμε εγώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το φίλτρο poison. Ήταν ό,τι πιο καλύτερο μπορείς να πάρω από σένα. Με παραδέχεις τώρα, με παραδέχεις. Γεια σου. Αυτό πάλι που κάνει ήταν έξυπνο. Ω, τι κάνω! Απλά κάνω, απλά κάνω κύκλους τώρα. Τι κάνεις εδώ, τι κάνεις εδώ, τι κάνεις εδώ, τι κάνεις εδώ. Παιδιά, συγγνώμη, αυτό το βίντεο είναι πολύ fail. Άπειρα fail όμως. Δηλαδή, κοιτάξτε τι κάνω για να γλιτώσω, κοιτάξτε. Είναι δηλαδή τόσο χάσι αυτή που δεν μπορείς να φάνε. Κοίτα με το πανέβω δεν φάνε. Σκοτάδια. Ένας όνομά μου κατέβει πολύ ώρα. Μπράβο. Τουλάχιστον άμα θέλω να φύγω ξέρω που θα πέσω. LOL! Κι εγώ σ' αγαπάω. I never die. Τι μου κάνεις, θα πες κάτω, πες κάτω. Πέσε κάτω. Όχι! Ποτέ. What? GG. The fuck? Τι φάση? Παιδιά, δεν πρέπει να το νικήσω. Δεν πρέπει να καθόλου να νικήσω. Έλεος δηλαδή. Και ακούμε κάπως το έλεος. Ναι, τώρα ακούμε πιο χάλια. Δεν πειράζει. Πάντως τους νίκησα πολύ fail. Δεν υπήρχε περίπτωση να νικήσω το map. Ήταν πολύ καλύτερος άλλος. Και το νίκησα. Ναι, τώρα το πιο όπως ήρθε. Μπράβο. Ήρθε, σ' άκουσα. Τώρα έχει X-ray. Δεν έχω άκουσα. Σε X-ray είχα βάλει κάποτε. Το λέω. Αν έπεφτα κάτω θα πρέπει να θυμηθεί το προηγούμενο. Γίνομαι κακός τώρα. Τώρα τι κάνω? Αυτό είναι δικό μου. Αυτό είναι δικό σου. Αυτό
Αυτό πέρα είναι δικό μου. Τι λέω. Δικό μου. Βάζω. Αυτό είναι δικό σου. Τώρα είναι δικό μου. Τώρα είναι δικό μου. Πάμε πάνω. Τώρα και λίγο ωραίο το σπίτι. Λίγο νωρίς. Πάμε εδώ πέρα. Τακ. Πίσω έχω μια. Ανέβα πάνω! Άιντε. Δεν ανέβη πάνω. Τώρα θα το πω. Θα του πω κακά έκανες ή καλά έκανες. Εσείς τι λέτε να του πω. Θα του πω καλά έκανες. Μπήκα τίμηση. Να πάρω κάνα κιλά. Άιντε. Βαρέθηκα. Και κάνουμε 5 λεπτά record. Λίγο είναι, δεν είναι πολύ. Δεν πρέπει να κάνω πάνω από 10 λεπτά record κάτω. Κάποιος λοβαριέμαι. Πάτα με και βασικά βγες. Έλα, το ξέρω πως θα βγεις. Έλα, βγες, άντε. Βγες. Πάλι τα item. Θα σε κάψω. Βρε λίγο μανέζε. Πρέπει να πήγε κάτω. Αυτό ήταν, πάρ' το. Βλάκα. Κάτσε, εγώ τώρα δεν το ρίξα ένα πόσιν. Τι έγινε. Δεν το πιστεύω αυτό που έγινε τώρα. Αυτό κυλίτσε εμένα. Α, ο τύπος δεν έχει κάτι να βαράει. Έχω ένα teammate το οποίο δεν έχει κάτι να βαράει. Σε τι μπορεί να μου είναι χρήσιμος. Όχι, πήρε μου τώρα εσείς. Σε τι μπορεί να μου είναι χρήσιμος ένας teammate που απλά θα κοιτάει. Α, του μόλις το short. Δεν θέλω να μου παίρνει τα kills. Έκανα βλακεία. Δεν το σκολοφαρδιά ρε φίλε. Τόση! Τώρα με κοιτάει και σκυλό. Τι κοιτάς. Όχι, πες μου. Τι κοιτάς. Μόνος μου λέει τώρα. Μόνος μου. Θα παίρνει κάτι από κάτω μου λέει τι κάνει το καθυστερημένο. Βασικά τόσο καιρό παιδιά είχα προσπαθήσει να κάνω βίντεο. Απλά μερικά βίντεο βγήκαν πετυχημένα. Έχασαμε κάνα μισά ώρα που ήταν να το κόψω στο πρόγραμμα, στο μοντάζ. Και είχα ξεχάσει να κατεβάσω το πρόγραμμα. Μετά διάβασα το βίντεο. Ναι. Και μετά δεν θυμάμαι. Κατέβασα το πρόγραμμα. Ναι. Και τώρα λογικά μπορεί να κόψω σκηνές ή όχι, μιλάω τώρα, λέω διάφορα πράγματα. Άρα γιατί θα κόψω σκηνές. Και έκανα και channel update, δεν ξέρω αν το είπα. Το λέω τώρα. Και άμα το είπα και πριν, συγχωρέστε με. Δεν το κάνω πίτης, εντάξει. Δηλαδή εντάξει, δεν το κάνω πίτης, εντάξει, άντε, ηρεμήστε. Πήρε ζωντάνια αγόρι μου. Αυτός ο Snowman πάντα ήδη θα μείνει. Πάντα ο Snowman. Πάντα η χιόνια θα την νόει. Αυτός είναι ο χωροπηδηκτούλης Snowman. Τα νεύρα μου με το Snowman. Με το Άιντε. Βλάκα Snowman. Δηλαδή πήγα, σπώναρε, το σκότσα. Πάλι με κοιτάς κλείσου μου. Έχει καθίσει όλες και με κοιτάει με ένα βλέμμα. Τι άλλο θα πει το βλαμμένο. Για να ακούς. Τι κοιτάς μωρή παλαβή. Τώρα έχει κάτσει ακερία. Κάτσε παιδιά, περιμένετε. Βαριέμαι ανοίγω κάμερα. Σταματήστε. Επίσης ξέρω γιατί κάνω facecam. Θα κάνω κάποτε. Προς το παρόν θα αλλάξω ακουστικά γιατί ακούγομαι σαν μωρό. Ναι. Δεν είναι μωρό. Πάω τέτοιο. Δεύτερη γυμνασίου. Κάνε άκρη. Ρε, είσαι γύφτος. Είσαι πολύ γύφτος. Forever alone. Βασικά δεν κόλλάει κάπου. Μπρο. Τι ακριβώς κάνει το καθυστέρι. Μια φορά είναι που έχω νικήσει και νίξα fail. Και τόσες φορές που έχω πάει attack
Δεν έχω νικήσει. Τα νεύρα μου δηλαδή. Θα ανεβάσω ένα κατοστό το βίντεο, θα λέει. Όχι, εντάξει. Τα νεύρα μου. Μίλα και εσύ ρε Χλόι. Χλόι είναι σκύλος. Θα βάλω ένα σκύλο και έναν άνθρωπο να λέει Χλόι σκύλος. Οκ. Όχι. Πονάτε. Εσύ πετάς. Αυτό δεν ξέρω τι το έγραψα. Δεν πειράζει. Greek Mafia λεγόταν αυτός. Πώς λεγόταν. Κοιτάξτε ο καλός τι κάνω. Παραδέχεστε. Και δεν έχω πίκας. Κατέβα. Συγγνώμη για την παύση. Σου αρέσουν την πλανή μας. Δεν ξέρω τι λέω. Λιθουανέζα. Λιθουανή. Άσε με έσχος συνόμαν. Το hack δες. Το hack ρε φίλ. Το hack. Άιστα κομμάτια, βαρέθηκα. Δηλαδή βαρέθηκα. Και αυτός κάνει ρε φίλε. Greek Dark Gamer. Όλοι ρε κάνουν, άμα κάνουν ρε, τι να τους πω. Και εγώ ρε, και αυτός ρε, έλα παιδιά παίζουν τελευταία βαρέτηκα, βαρκούμε. Έβαλα το αμπούτσι μου. Δεν ξέρω τι το λέω. Είμαι λίγο αγχωμένος νομίζω, ή όχι. Όχι. Εντάξει, έχω κάτι άλλα 5-6 κανάλια που έχω χάσει τους κωδικούς, δεν θυμάμαι πώς λέγονται. Τώρα συζητάει η μαμά μου με την αδερφή μου, άμα ακούτε, sorry. Κατέβηκα. Κάτσε, τι κάνει, περίμενε, μην βαράς ρε. Πενήντα αρρούς δικά μου. Bye bye. Θα κατέβω μαμά. Τώρα η μάμα μου λέει να κατέβω. Ναι. Δεν ξέρω αν κόψω σκηνές. Λογικά δεν κόψω σκηνές, όχι βαριέμαι. Τώρα σκηνές θα κόβω. Πάτε καλά Δηλαδή ποιος κάθεται να κόβει σκηνές. Όλοι οι YouTuber, όλοι. Θα κόψω και εγώ σκηνές. Ναι, και εγώ σε αγαπάω. Έρχομαι. Νεύρα μου. Άιντε. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο που δεν ξέρω που θα είναι. Δεν θα έχω κάποιο πρόγραμμα. Δεν θα έχω. Ναι ρε.